35 επιχειρήσεις από πολλούς κλάδους οικονομικής δραστηριότητας με περισσότερες από 1.300 θέσεις εργασίας συμμετείχαν στην ημέρα καριέρας που διοργάνωσε η ΔΥΠΑ στη Λαμία. Πρόκειται για την 16η ημέρα καριέρας, την οποία όσοι αναζητούν εργασία έχουν την ευκαιρία να μιλήσουν χωρίς προκαθορισμένο ραντεβού με εκπροσώπους εταιριών που αναζητούν προσωπικό. Οι ημέρες καριέρας ΔΥΠΑ αποτελούν ένα σημαντικό μέρος της στρατηγικής της ΔΥΠΑ για την ενίσχυση της εξωστρέφειας και του διαμεσολαβητικού ρόλου της δημόσιας υπηρεσίας απασχόλησης στην αγορά εργασίας, καθώς και ένα πολύτιμο εργαλείο για την αποτελεσματικότερη σύζευξη της προσφοράς και ζήτησης. Όσο οι τοπικές αγορές εργασίας ανταποκρίνονται, εμείς θα συνεχίσουμε να υλοποιούμε τις ημέρες καριέρας ΔΥΠΑ σε κάθε πόλη της χώρας, επεσήμανε μιλώντας στο ΣΤΑΡ ο διοικητής της ΔΥΠΑ, Σπύρος Πρωτοψάλτης. Είναι κάτι το οποίο έχουν αγκαλιάσει τοπικές κοινωνίες. Σήμερα είναι η 16η ημέρα καριέρας. Όπου έχουμε πάει, υπάρχει αυτή η φοβερή ανταπόκριση που βλέπετε και επιχειρήσεις πολλές που αναζητούν προσωπικό και βέβαια πάρα πολλοί συμπολίτες μας που είτε θέλουν να βρουν δουλειά ή να αλλάξουν δουλειά. Είναι ένα μέρος, μια εκδήλωση η οποία είναι προφανώς δωρεάν, χωρίς προκαθορισμένο ραντεβού. Έρχεται κάποιος, φέρνει το βιογραφικό του, συζητάει απευθείας με τις επιχειρήσεις και αυτό που ακούμε και από τις επιχειρήσεις και από όσους συμμετέχουν είναι ότι αυτές οι εκδηλώσεις είναι πάρα πολύ καλές. Θέλουν να τις επαναλάβουμε στις πόλεις που πηγαίνουμε και γι' αυτό και εμείς όσο υπάρχει ανταπόκριση και υπάρχει ζήτηση θα συνεχίσουμε να τις διοργανώνουμε. Σήμερα εδώ έχουμε 35 επιχειρήσεις με περισσότερες από 1.300 θέσεις εργασίας. Βλέπετε και εσείς και τη συμμετοχή του κοινού. Η μάστιγα της ανεργίας είναι μια κοινωνική πληγή που όπως ξέρετε αυτή είναι η δουλειά μας ως Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης να προσπαθήσουμε να την καταπολεμήσουμε. Και οι μέρες καριέρας είναι άλλο ένα εργαλείο σε αυτή την προσπάθεια. Μαζί με τα προγράμματα και τις δράσεις που κάνουμε, είναι άλλο ένα εργαλείο για τη σύζευξη προσφοράς και ζήτησης στην αγορά εργασίας. Το ποσοστό της ανεργίας έχει μειωθεί σημαντικά, αλλά κανείς δεν πανηγυρίζει, τονίζει ο κύριος Πρωτοψάλτης. Από 17,6% τον Ιούλιο του 2019, αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο 10,8%. Είναι μια πολύ σημαντική μείωση. Είμαστε σε χαμηλό 12ετίας, φανταστείτε. Αλλά παρόλα αυτά, κανείς δεν πανηγυρίζει, κανείς δεν εφησυχάζει. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας. Αλλά αυτή η μείωση μας δείχνει ότι οι πολιτικές οι οποίες έχουν εφαρμοστεί όντως οδηγούν στη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, όντως μειώνεται η ανεργία και δίνεται η δυνατότητα πρόσβασης στην απασχόληση για χιλιάδες συμπολίτες μας. Από τα προγράμματα της ΔΥΠΑ τα τελευταία 3,5 χρόνια έχουν βρει δουλειά 115.000 άνθρωποι.